Το Roblox είναι ένα από τα πιο διασημότερα παιχνίδια σε όλη τη γη, πουλώντας πάνω από πάρα πολλά αντίγραφα, δεν ξέρω πόσα, αλλά παίζουν εκατομμύρια παίχτες για να δουν διάσημα παιχνίδια και να κάνουν βίντεο ή short πάνω σε αυτό. Αλλά τι απέγιναν τα παιχνίδια που τα αφήσαμε ως ένα χωριό φάντασμα. Αυτά τα παιχνίδια θα είναι στο συγκεκριμένο βίντεο και σήμερα θα ανακαλύψουμε τα μυστικά παιχνίδια, βασικά όχι μυστικά, τα παιχνίδια που έχουν παρατήσει πολλοί παίχτες ή έχουν πάθει προβλήματα. Και τώρα πάμε στο βίντεο. Το Natural Desert Survival είναι ένα πολύ διάσημο παιχνίδι, κυρίως για τα hacks του. Εντάξει, μπορεί να το παίζουν πολλοί παίχτες, αλλά και αυτό έχει ένα μικρό προβληματάκι. Μπαίνουν hackers και admins εκεί πέρα και φοβίζουν πολλούς players και λογαριασμούς των χρηστών. Και βεβαίως υπάρχουν τα ψεύτικα emojis για να τρομάζουν τον κόσμο. Όπως για παράδειγμα αυτό εδώ. Όπως και για παράδειγμα και ο Roblox Egor, που αυτός είναι ο χειρότερος που μπορεί να σου χακάρει, νομίζω, αλλά μπορεί να μην σου χακάρει, να χάσεις από αυτόν. Μπορείς να χάσεις από αυτόν πολύ εύκολα και μπαίνει μόνο στο Natural Desert Survival. Δεν ξέρω όμως γιατί, όμως πάμε στο επόμενο. Το Blox Fruits είναι ένα παιχνίδι που σίγουρα μερικοί το έχετε παίξει και βεβαίως παλιά ήταν πολύ στα βίντεο των χρηστών. Σήμερα δεν το παίζουν και πάρα πολλά άτομα, οπότε είπα να το βάλω εδώ στη λίστα και τώρα πια δεν το βάζουν πάρα πολύ στο YouTube, οπότε πια δεν το κάνει και αρκετά διάσημο. Όλοι ξέρετε το Crowded Garden, ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, χαλαρωτικό και το grind του είναι πάρα πολύ τέλειο. Αλλά δυστυχώς όσο περνάνε οι μέρες φεύγει ο κόσμος, αλλά παραμένουν πολλοί Team Channel. Αλλά και πάλι και μερικοί αντί για να είναι Team Channel γίνονται δυστυχώς Team Sammy. Και ξέχασα, όποιος είναι Team Channel θέλω να γράψει το όνομά του στο Roblox στα σχόλια για να τον κάνω friend και έχει μια πιθανότητα να κερδίσει αυτό το Pepper ή αυτό το Chunkbot. Και κάνε subscribe στο κανάλι για να με υποστηρίζεις και να βλέπεις και άλλα βιντεάκια σαν αυτό. Άμα σου άρεσε μέχρι εδώ βεβαίως. Παλιά το Brookhaven ήταν ένα πολύ, πώς να το πω, δημόσιο παιχνίδι. Αλλά τώρα που το Roblox λίγο καταραίει, αλλάξει τα λόγο από μαύρο σε μπλε και όλοι νευριάσαμε από αυτό και βεβαίως ρίξαμε κακές κριτικές στο Roblox, τι να πούμε. Τώρα δεν παίρνει και πάρα πολύ προσοχή στον κόσμο και ας κάνουνε βιντεάκια πάνω σε αυτό. Δεν παίρνει και πάρα πολύ προσοχή, οπότε δεν ξέρω γιατί όμως. Και εκεί, άμα θυμάστε, όσοι είδατε την ταινία, είδατε το τρέιλερ από την ταινία μου, σίγουρα τότε δεν θα το πίστευα ότι θα έφευγαν όλοι από το Brookhaven, επειδή είναι πολύ διάσημο παιχνίδι, έλεγα συνέχεια, αλλά τελικά κατάλαβα ότι έλεγα λάθος. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σου άρεσε κάνε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε άμα μπορώ στο επόμενο. Αντίο και μόλις μάθαμε
τα παιχνίδια που έπαιζε παλιά ο κόσμος και τώρα πια τα έχουν παρατήσει ως μια πόλη ή ένα παιχνίδι φάντασμα. Αντίο!